Καλώς ήρθατε φίλες και φίλοι, αγαπημένοι ακροατές, και σε αυτό το επεισόδιο. Το θέμα του επεισοδίου είναι πειρασμός vs γνώση. Και τι άλλο θα αναδυθεί σε αυτό το επεισόδιο? Θα μιλήσουμε για τον εθιστικό τρόπο σκέψης αρνητικών μοτίβων. Θα μιλήσουμε για τη σημαντικότητα της κατάστασης της ουδετερότητας από θέση παρατηρητή. Θα μιλήσουμε για το κομμάτι της επίκρισης απέναντι σε αυτές τις σκέψεις και τη συμπεριφορά μας και θα καταλήξουμε στο κομμάτι της συγχώρεσης και της συμπόνιας. Όπως ο καρπός του μήλου που φάγανε από το δέντρο της γνώσης ο Αδάμ και η Εύα, μπήκανε στον πειρασμό παρόλο που είχαν προειδοποιηθεί να μην τον φάνε, και από τη μια όταν γευτήκανε το μήλο χάσανε την αθωότητά τους. Αυτόματα, ταυτόχρονα παρατηρήσαν ότι ήταν γυμνοί. Έτσι και οι προκλήσεις στη ζωή μας φέρουν μαθήματα μεν, αλλά χρειάζεται να φέρουμε στην επίγνωσή μας πως σκοπός δεν είναι να χάσουμε την αθωότητά μας, γιατί αυτή η αθωότητα μας συνδέει με τη θεϊκότητά μας. Σκοπός είναι τα μαθήματα που παίρνουμε να μας φέρουν τη γνώση και να συνδεθούμε περισσότερο με τη θεϊκή μας πλευρά. Άρα όταν έρχεται κάτι οικείο ξανά στη ζωή μας, θα μπούμε στο πειρασμό να αφαιρθούμε με τον ίδιο οικείο τρόπο ή θα ξεπεράσουμε τον εαυτό μας και θα φέρουμε αυτή την αλλαγή? Με αυτή την έννοια φέρνω το θέμα σήμερα, πειρασμός και γνώση. Στην ουσία έχει να κάνει με το να ξεπεράσω τους περιοριστικούς τρόπους σκέψης, το προγραμματισμό και τα μαθήματα και οι προκλήσεις, οι εμπειρίες στη ζωή μου, όχι να με διαχωρίσουν και να με διακόψουν από την ουσία μου, αλλά να με φέρουν πιο κοντά στη θεϊκότητά μου. Γι' αυτό χρειάζεται να διατηρήσω ή να επιστρέψω σε αυτή την αθωότητα των αγνών προθέσεων, των απλών στιγμών. Η απλότητα στη ζωή μας είναι σημαντική. Έτσι έρχεται και η αρμονία, η χάρη, μέσα από αυτή την απλότητα. Το σίγουρο είναι ότι η ψυχή μας κουβαλά, έχει μία συγκεκριμένη δόνηση. Αυτή η δόνηση της ψυχής μας εκφράζεται τελικά στο εδώ και το τώρα, ή ο προγραμματισμός και όλα αυτά που έχουμε κουβαλήσει εξακολουθούν να μας προσδιορίζουν και να ορίζουν τα αποτελέσματα που φέρνουμε στη ζωή μας. Και πάνω σε αυτό θέλω να σταθώ, του πώς βλέπουμε τα πράγματα κάνουν αυτή τη διαφορά που μόλις τώρα ανέφερα. Αν μπορώ να προσπεράσω, να ξεπεράσω τον εαυτό μου με την έννοια ότι ξεπερνάω τον οικείο τρόπο που σκέφτομαι ή ανταποκρίνομαι και κάνω τα καθημερινά στη ζωή μου, από τα πιο μικρά στα πιο μεγάλα και το ίδιο σημαντικά, ορίζουν και το πώς βιώνω τη ζωή μου, όπως μέσα έτσι και έξω, όπως πάνω έτσι και κάτω. Και γι' αυτό έρχονται οι προκλήσεις στη ζωή μας, για να επεκταθούμε και να οριμάσουμε. Οι προκλήσεις δεν έρχονται για να μείνουνε και να είμαστε κολλημένοι σε ένα κύκλο, φαύλο κύκλο, ή σε ένα κύκλο επαναλαμβανόμενων μοτίβων. Και αν δεν μπούμε στην κατάσταση του να πάμε βαθύτερα και να δούμε τι είναι πίσω από αυτό που βιώνω στη ζωή μου, τότε αυτό εξακολουθεί να υπάρχει στη ζωή μου, γιατί δεν κάνω την αλλαγή, γιατί φοβάμαι να κάνω αυτό το πήδημα στο άγνωστο και να προχωρήσω και να βγω από αυτό το οικείο που έχω μάθει. Άρα στην ουσία ερχόμαστε αντιμέτωποι με τον πειρασμό. Είναι σαν ένας πειρασμός, είναι αυτό το εθιστικό μοτίβο που λειτουργεί κιόλας ο τρόπος που θέλω να ελέγχω τα πράγματα. Δηλαδή, όταν κάτι με απασχολεί,
τίνει το ανθρώπινο μυαλό να το σκέφτεται. Και αυτός είναι ο εθιστικός τρόπος του ότι το μυαλό για να νιώσει καλά πιστεύει πως χρειάζεται να ελέγξει αυτό που με απασχολεί. Άρα τείνω να επαναλαμβάνω στο μυαλό μου πράγματα, σκέψεις που δεν με υποστηρίζουν. Που δεν με υποστηρίζουν καθόλου. Αλλά θέλω να προχωρήσω. Και παρόλα αυτά, για να νιώθω ότι ελέγχω την κατάσταση, κάνω τις ίδιες αρνητικές σκέψεις. Και αυτός είναι ο πειρασμός. Ο πειρασμός είναι κάτι σαν εθισμός. Θα ενδώσω τελικά και θα σκεφτώ με αυτόν τον ίδιο οικείο τρόπο που ξέρω ότι είναι χαμηλής δόνησης συχνότητα. Και παρόλα αυτά το ακολουθώ. Υπάρχουν εδώ δύο επίπεδα. Υπάρχει περίπτωση που κάποιος αναγνωρίζει το αρνητικό μοτίβο και δυσκολεύεται να βγει από αυτό, και υπάρχουν κάποιοι που ούτε καν παρατηρούν εφόσον δεν το φέρνουν στην επίγνωσή τους και δεν το συνειδητοποιούν, άρα δεν μπορούν να κάνουν και την αλλαγή. Σήμερα απευθύνομαι σε αυτό το επίπεδο των ανθρώπων που παρατηρούν το αρνητικό μοτίβο σκέψης, ή να το πω έτσι καλύτερα, γιατί οι σκέψεις είναι και αυτές ουδέτερες. Εμείς είναι τι ερμηνεία δίνουμε σε αυτές τις σκέψεις, θετικές ή αρνητικές, ή τι ερμηνεία δίνουμε στα πράγματα και στις καταστάσεις, θετικό ή αρνητικό. Δείτε το και έτσι, πως οι σκέψεις είναι ουδέτερες. Το συναίσθημα που νιώθουμε γύρω από κάτι είναι που δίνει τη συχνότητα. Γιατί μπορεί να κάνω ίσως μία σκέψη που δεν είναι καλή μέσα σε εισαγωγικά, αλλά να μην νιώθω την αρνητική δόνηση, να μην αφήνω αυτό να με πάρει από κάτω ή να με ελέγξει. Άρα η συχνότητά μου είναι ουδέτερη. Είμαι παρατηρητής. Σε αυτή την περίπτωση είμαι παρατηρητής. Ας έρθω όμως στο κομμάτι εκείνο που παρατηρώ ότι ο τρόπος που ανταποκρίνομαι σε μία κατάσταση έχει αρνητικό πρόσημο. Και θέλω να κάνω την αλλαγή, να ξεπεράσω τον εαυτό μου, να σταματήσω να σκέφτομαι έτσι, να σταματήσω να προσπαθώ να ανταποκρίνομαι με τον ίδιο τρόπο, άρα χρειάζεται να εκπαιδεύσω τον εαυτό μου να ανταποκριθεί διαφορετικά. Και αυτό σίγουρα είναι ένα ταξίδι. Η θεραπεία, το healing είναι ένα ταξίδι, είναι μία διαδρομή. Και σε αυτή τη διαδρομή χρειάζεται λοιπόν να ξεπεράσω αυτόν τον εθιστικό τρόπο σκέψης και να ξεπεράσω αυτόν τον πειρασμό του να ξαναπάω στο οικείο και να σκεφτώ με τον ίδιο τρόπο. Και είναι εντάξει αν κάποιες φορές δεν μπορώ να το ξεπεράσω ή δεν ανταποκρίνομαι με τον τρόπο που θα ήθελα. Στην ουσία όμως κάνω αλλαγές. Και το πιο δύσκολο θα έλεγα σε αυτή τη διαδικασία είναι να δείξω κατανόηση και αποδοχή σε αυτή μου την προσπάθεια και όχι να επικρίνω περισσότερο τον εαυτό μου. Γιατί δεν κατάφερα να ξεπεράσω αυτό το μοτίβο ή γιατί σκέφτομαι πάλι με αυτόν τον ίδιο τρόπο που δεν μ' αρέσει και πυροδοτούμε. Οι πυροδοτήσεις είναι μέρος της αφύπνισης. Άρα σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει εκεί, ότι σίγουρα προχωράτε. Το μυαλό πιστεύει ότι δεν κάνετε αλλαγές και επικρίνει, αλλά σίγουρα προχωράτε. Άρα είναι κάποιες πληροφορίες που είναι αλήθειες και χρειάζεται να τις παίρνουμε στην επίγνωσή μας, έτσι ώστε να μην σταυρώνουμε τον εαυτό μας, να μην βάζουμε τον εαυτό μας στον τοίχο και αρχίζουμε την επίκριση. Γιατί εκείνη τη στιγμή πραγματικά πέφτουμε σε αυτόν τον οικείο τρόπο χαμηλής δόνησης, ανταπόκρισης στις καταστάσεις. Εκεί πραγματικά είναι που χρειάζεται να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας και να δείξουμε συμπόνια για την προσπάθεια που κάνουμε, με απόλυτη αποδοχή. Πως η πρόθεσή μας είναι να πάμε παρακάτω. Αλλά πολλές φορές χρειάζεται να διαχειριστούμε κάποια πράγματα και μέσα από αυτή τη διαχείριση στην ουσία βλέπουμε τις πεποιθήσεις μας, βλέπουμε τον προγραμματισμό και αυτά και απλά τον φέρνουμε στην επίγνωσή μας για να απελευθερωθεί. Δεν είναι ότι πάμε προς τα πίσω. Είναι ψευδαίσθηση ότι πάμε προς τα πίσω. Και ακριβώς αυτές τις στιγμές είναι που αλλάζουμε το παράδειγμά μας. Που αλλάζουμε δηλαδή τον τρόπο σκέψης και συμπεριφοράς. Άρα ο συμβολισμός του μήλου που έχει εδώ διτή σημασία
είτε γιατί είναι καρπός γνώσης, είτε είναι καρπός πειρασμού, πάλι μας φέρει σε αυτή τη διαδικότητα, φως, σκοτάδι, σε αυτές τις δύο πλευρές μέσα μας, αρσενικό, θηλυκό, σε αυτές τις δύο πλευρές μέσα μας όσον αφορά τη διαίσθηση ή το προγραμματισμό, την ψυχή και το μυαλό. Και όταν ερχόμαστε στην ανταπόκριση που ανέφερα νωρίτερα με επίκριση στη συμπεριφορά μας ή στην προσπάθεια που κάνουμε, εκεί έρχεται ο διαχωρισμός. Αν όμως δείξω αυτή την αποδοχή και συμπόνια για αυτή την προσπάθεια που κάνω, αλλά δεν είναι ακόμα ακριβώς έτσι όπως θα ήθελα να λειτουργούν τα πράγματα για μένα ή έτσι όπως θα ήθελα να σκέφτομαι και να συμπεριφέρομαι και να αισθάνομαι, αλλά το βλέπω, το αναγνωρίζω και δείχνω και κατανόηση. Εκεί πραγματικά βρίσκεται η αρμονία και η ισορροπία, γιατί συνυπάρχει το φως και το σκοτάδι μου μαζί. Γιατί συνυπάρχει το μυαλό και η καρδιά. Και υπάρχει συνοχή λοιπόν ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Και όταν υπάρχει ανάμεσα σε αυτά τα δύο συνοχή, υπάρχει και ισορροπία. Και αρχίζω και βρίσκω την πηξίδα μου στο πώς θα προχωρήσω. Όταν αμφιταλαντεύομαι πάρα πολύ, σημαίνει ότι ή έχω πολλές αντιστάσεις και δεν θέλω να ακολουθήσω κάτι γιατί έχω βολευτεί στο οικείο, ή δεν ακούω καθόλου αυτή τη φωνή μέσα μου. Πολλές φορές είναι πιο δύσκολο να ακολουθήσεις τη φωνή από το να την ακούσεις. Και τελικά όλα όσα βιώνουμε έχουν από πίσω τη θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Αυτή τη διαδικότητα που η νέα γη, που είναι στην ουσία η συνειδητότητα ανιδιοτελούς αγάπης και ένωσης, μας καλεί να ενώσουμε αυτά τα κομμάτια μας. Όχι να τα διαχωρίσουμε, να χρησιμοποιήσουμε το σκοτάδι για να βγούμε στο φως. Οι πιο βαθιές πληγές μας δείχνουν πού υπάρχει περισσότερο φως για τον καθένα μας. Και σκέψου ότι αυτό ακριβώς που φοβάσαι και δείχνεις τη μεγαλύτερη αντίσταση γιατί είναι η βαθύτερη πληγή σου, είναι εκεί που μπορείς να βρεις την περισσότερη χαρά και το φως και την αγάπη. Αρκεί να βρεις το θάρρος, να το κοιτάξεις και να δείξεις εμπιστοσύνη σε ό,τι σου ξεδιπλωθεί. Και πάλι αυτό είναι μια διαδικασία και ένα ταξίδι. Και αν πολλές φορές γίνεσαι πιο σκληρός απέναντι στον εαυτό σου και τους άλλους, φέρεις την επίγνωσή σου πως δεν είναι αυτός ο τρόπος. Υπάρχει και ο τρόπος που μπορούν τα πράγματα να γίνουν πολύ πιο απλά, πολύ πιο απαλά, χωρίς τόσες αντιστάσεις. Γιατί όταν έχω μάθει να λειτουργώ με έναν τρόπο που τα πάντα λειτουργούν για μένα, άρα προχωρώ από θέση δημιουργίας μέσα σε αυτή τη δίνη της δημιουργίας. Ενώ όταν δείχνω την πλευρά της θυματοποίησης, λειτουργώ από τη σκιώδη πλευρά αυτού του αρχετύπου του θύματος και ανεβάζω απλά τις αντιστάσεις και όλα λειτουργούν για μένα πιο δύσκολα. Πόση δύναμη κρύβει αυτό και πόσο αδυναμία ταυτόχρονα όταν δεν μπορώ να το αναγνωρίσω ή δεν θέλω να το αναγνωρίσω ή να το δω, να δω αυτή την αλήθεια. Πως όπως και να έχει, δημιουργείς τη ζωή σου. Ας επιλέξουμε αυτό που λειτουργεί για εμάς. Αν θέλουμε πραγματικά να βιώσουμε ένα διαφορετικό τρόπο ζωής για μας και για τους άλλους και για αυτό που θα αφήσουμε πίσω, ας έρθουμε σε αυτή τη θέση πλέον της ενδυνάμωσης και όχι της αποδυνάμωσης. Κάθε αμφιβολία που δείχνεις είναι στην ουσία ότι επιλέγεις μια πραγματικότητα που δεν επιθυμείς. Κάθε φορά που σκέφτεσαι περιοριστικά, επιλέγεις μια πραγματικότητα αυθονίας έλλειψης. Γιατί είσαι αυθονία? Ζεις την αυθονία. Το θέμα είναι, επιλέγεις αυθονία έλλειψης ή αυθονία πλούτου και κορισμού, αυθονία αυθονίας. Είναι επιλογή και το καταλαβαίνω ότι υπάρχουν
πολλά προγράμματα που λειτουργούν στον αυτόματο πιλότο. Αλλά μπορούμε πλέον να δούμε τι προγράμματα υπάρχουν, αν θέλουμε να κάνουμε την αλλαγή. Μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτό τον προγραμματισμό, αν θέλουμε να κάνουμε την αλλαγή. Μπορούμε να ζούμε τη ζωή μας με νόημα και ευδαιμονία, αν θέλουμε να κάνουμε την αλλαγή. Και αν δεν ξέρουμε το πώς, μπορούμε να βρούμε πάντα τον τρόπο για το πώς μπορεί κάτι να γίνει. Η αλήθεια πάντα αποκαλύπτεται όταν έχεις την προθυμία. Και όλο αυτό με φέρνει να καταλήξω στο κομμάτι της συμπόνιας και της συγχώρεσης. Γιατί στην ουσία όλο αυτό που μέχρι τώρα μοιράζομαι έχει να κάνει με τη συγχώρεση και τη συμπόνια προς τον εαυτό μας και προς τους άλλους. Και είναι πάρα πολύ λυτρωτικό όταν μπαίνουμε σε αυτή την ενέργεια της συγχώρεσης, της συμπόνιας και της αποδοχής. Πηγαίνουν αυτά μαζί. Αποδέχομαι, άρα αναγνωρίζω, κατανοώ, άρα κάνω χώρο για τον εαυτό μου ή για αυτή την πλευρά του εαυτού μου ή για αυτή τη συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου. Συμπονώ δηλαδή, καταλαβαίνω και αισθάνομαι τον άλλο, αναγνωρίζω αυτό που κουβαλάει και κάνω χώρο και για αυτή τη συνθήκη και για αυτή την ενέργεια και για αυτό το συναίσθημα στον κόσμο μου. Κάνω ειρήνη με αυτή τη συνθήκη, με αυτή την ενέργεια, με αυτόν τον αρνητισμό και το αποδέχομαι. Δεν προσπαθώ να το αποθήσω μέσα από το διαχωρισμό. Κόβω το δεσμό μέσα από την αποδοχή. Θα σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα εδώ για να πάμε λίγο βαθύτερα σε αυτό και να εντυπωθούν αυτές οι πληροφορίες και ίσως να γίνουν περισσότερα κλικς, γιατί οι αυξημένες επιγνώσεις μας βοηθάνε να απελευθερώσουμε κομμάτια που δεν θέλουμε να κουβαλάμε. Όταν κάνεις σκέψεις και αυτές οι σκέψεις είναι προς ένα συγκεκριμένο άτομο, η ενέργεια αυτών των σκέψεών σου γυρίζει σε εσένα. Για ποιο λόγο να θρέψω αυτές τις σκέψεις και αυτή την ενέργεια? Πρώτον, ας αναγνωρίσω π.χ. τη συμπεριφορά αυτού του ατόμου που φέρθηκε με έναν πονηρό τρόπο, το οποίο το αναγνωρίζω ότι δεν μου αρέσει. Δεν είναι ότι καταπιέζω κάτι να το νιώσω ή να το δω διαφορετικά. Αναγνωρίζω ότι δεν μου αρέσει. Όμως, αναγνωρίζω ταυτόχρονα ότι είναι μέρος του κόσμου μου. Ότι το σκοτάδι υπάρχει. Δεν είναι κάτι που χρειάζεται να πολεμήσω. Γιατί από τον πόλεμο θα έρθει ο διαχωρισμός. Από τη μάχη θα έρθει ο διαχωρισμός. Αλλά είναι κάτι που χρειάζεται να αναγνωρίσω ως μέρος του κόσμου μου και να το αποδεχτώ. Και να αποδεχτώ ότι αυτός ο άνθρωπος ή αυτή η συνθήκη έφερε αυτή την κατάληξη που όμως είναι μέρος του κόσμου μου. Το αναγνωρίζω, αλλά δεν είναι δική μου δουλειά να φτιάξω μέσα σε εισαγωγικά τον άλλον. Δική μου δουλειά είναι να δω που βρίσκεται η δική μου ενέργεια για να ανεβάσω τη δόνησή μου, άρα και τη δόνηση συλλογικά. Με αυτόν τον τρόπο θα βοηθήσω, θα υποστηρίξω και την ανθρωπότητα. Όχι μέσα από το αρνητικό συναίσθημα που είναι χαμηλή δόνηση. Όπως και με όλα αυτά που συμβαίνουν με τους πολέμους. Εγώ δεν θα βοηθήσω αυτή τη συνθήκη και αυτή η κατάσταση με το να απογοητεύομαι, να στεναχωριέμαι και να δείχνω θυμό και φόβο για όλα αυτά που συμβαίνουν. Που, είναι ένα μέρος που μπορεί να εκφραστεί αυτό, αλλά να μην λιμνάζω, να μην μένω, να μην κολλάω σε αυτή τη συνθήκη. Γιατί
μόνο αν ανεβάσω τη δόνησή μου μπορώ να επηρεάσω θετικά τη δόνηση όλου του πλανήτη. Άρα δική μου δουλειά είναι να αναγνωρίσω τι περνάς, αλλά αυτό δεν είναι δικό μου θέμα να το φτιάξω. Δικό μου θέμα είναι να επικεντρωθώ στις δικές μου σκέψεις, θετικές σκέψεις και προθέσεις. Αποδέχομαι αυτό που δεν μου αρέσει και δείχνω συμπόνια με αυτόν τον τρόπο και απελευθερώνομαι και από αυτή την ενέργεια ταυτόχρονα. Και έτσι γίνεται το κλικ και συγχωρώ, που η συγχώρεση είναι τεράστια υπόθεση για να μπορέσω να ανεβάσω τη δόνησή μου και να αρχίσω να ευθυγραμμίζομαι με την αγάπη και την αυθονίας. Και αυτή είναι η συνειδητότητα ένωσης. Αυτή είναι η συνειδητότητα 5D. Αυτή είναι η συνειδητότητα που γίνονται κλικ μέσα μου στο πώς ανταποκρίνομαι στο σκοτάδι και στον αρνητισμό. Ανταποκρίνομαι μέσα από την αγάπη, την ένωση και όχι μέσα από το διαχωρισμό. Και κλείνοντας θα ήθελα να πω ότι σε όλο αυτό, δηλαδή στο πώς αρχίζω και βλέπω τα πράγματα και πόσο πιο εύκολα είναι να πω σε αυτή την κατάσταση ένωσης, με βοηθάει πάρα πολύ η επιστροφή στην αθωότητα που σχετίζεται με τη θεϊκή μητέρα και το εσωτερικό παιδί. Είναι κάτι το οποίο φυσικά είναι για να αναπτυχθεί σε άλλο επεισόδιο, αλλά η ενέργεια της αγάπης, της χαράς που φέρουν αυτά τα αρχέτυπα είναι κλειδί στην καθημερινότητά μας για να αφήνουμε πίσω χαμηλής δόνησης συναισθήματα, καταστάσεις, ανθρώπους και να μπαίνουμε σε υψηλότερη δόνηση δημιουργίας της ζωής μας. Και ως την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, υπενθύμηση. Εγώ είμαι εσύ, εσύ είσαι εγώ και εμείς είμαστε εμείς. Γεια χαρά.